Κάθε συνταγή που αξίζει ξεκινάει με έναν κανόνα. Δεν χωρούν ημίμετρα. Και αρχίζεις πάντα από την αρχή. Για μας ήταν το 1991. Ένα μικρό εργαστήριο στην Ιωνία, λίγοι άνθρωποι. Νύχτα και μέρα δεν ξέραμε αν θα τα καταφέρουμε. Ξέραμε μόνο ότι δεν θα σταματήσουμε να προσπαθούμε. Μετά προσθέτεις ανθρώπους με ψυχή. Όχι για να μετρηθούν, αλλά για να ζυμωθούν όλοι μαζί. Να γίνουν ένα για κάτι μεγαλύτερο από τους ίδιους. Μόνο τότε το μαζί αρχίζει να σημαίνει κάτι. Στην Ιωνική πιστεύουμε σε κάτι απλό. Φροντίζεις τους ανθρώπους σου και αυτοί φροντίζουν τα πάντα. Αν θες να πετύχει αυτό που κάνεις, δεν συμβιβάζεσαι ποτέ με τα υλικά. Κάθε πρώτη ύλη ελέγχεται. Κάθε παρτίδα περνάει από αυστηρή δοκιμασία. Τίποτα δεν φεύγει αν δεν είναι ακριβώς όπως πρέπει. Δεν υπάρχει σχεδόν σωστό. Το σκεπτικό μας είναι ότι δημιουργούμε πράγματα που θα απολαύσουν δικοί μας άνθρωποι. Έτσι η ευθύνη μας απέναντι στο κάθε προϊόν γίνεται προσωπική. Και δεν ξεχνάς να αφήνεις χώρο για το καινούριο. Μελετάς τις τάσεις, πειραματίζεσαι. Θα έλεγε κανείς ότι το φύλλο, η ζύμη και η σφολιάτα είναι πράγματα απλά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι έχουν πει την τελευταία τους λέξη. Πάντα υπάρχει κάτι καινούριο να ανακαλύψεις, να δημιουργήσεις. Ψάχνεις τη γεύση που κανείς δεν έχει σκεφτεί ακόμα και φροντίζεις να φτάσει παντού. Με 3 υποκαταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Δίκτυο διανομής που δεν αφήνει κανένα σημείο ακάλυπτο. Με εξαγωγές σε περισσότερες από 40 χώρες. Η παραγγελία πρέπει να πάει εκεί που πρέπει, όταν πρέπει. Δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία. Πότε καταλαβαίνεις όμως ότι η συνταγή είναι σωστή και πετυχημένη? Όταν αναγνωρίζεται. Το 2023 η Ιωνική έγινε μέλος του Switch Group, ενός από τους μεγαλύτερους διεθνείς ομίλους τροφίμων. Νέο εργοστάσιο, νέα γραφεία, μια επένδυση 40 εκατομμυρίων ευρώ και ένα νέο app που θα κάνει την εξυπηρέτηση των πελατών μας ακόμα πιο άμεση. Όχι για να αλλάξουμε, αλλά για να γίνουμε ακόμα καλύτεροι σε αυτό που ήδη ξέρουμε. 35 χρόνια. Αν υπάρχουν μυστικά σε αυτή τη συνταγή, είναι απλά Αγάπη για αυτό που κάνεις και οι άνθρωποι που το μοιράζονται μαζί σου. Ιωνική. 35 χρόνια. Ζυμώνουμε το αύριο.